Γιώργα, ρε, πρεμιέρα για τους 86ers στην Master League πλέον, Master Division. Μια καινούργια ομάδα, καινούργιους αντιπάλους, τα αρρωστάκια. Δυσκολευτήκατε πολύ και πήρατε κυριολεκτικά στις τελευταίες δύο βολές τη νίκη. Πες μου λίγο τι έγινε στο σημερινό παιχνίδι. Αρχικά, μπράβο για την διοργάνωση. Σε μια τέτοια δύσκολη περίοδο να οργανώνεις όλο αυτό είναι τρομερό. Μην την τραβάς από πλάγια και πλάγια. Συγχαρητήρια στα παιδιά, πέρα από φοβεροί παίκτες, τρομερό ήθος και χαρακτήρα. Εμείς οι γνωστοί 86ers, με τις απουσίες μας, σημαντικές απουσίες της Τζιάμπας, της Μελεκόπουλος, Πετρίδης, ο Τάσο Αλέξανδρου. Με μία μεταγραφή από την Ελλάδα. Δύο μεταγραφές. Είναι ο Μενέλαος και ο Γιάννης, ο Γιάννης ο αδελφός γυναίκας μου. Οικογενειακή υπόθεση. Δεν μπορούσα να αρνηθώ. Θέλω να το διώνω από το σπίτι γιατί μιλάει πολύ και τρώει πολύ. Εντάξει, ήταν λίγο μουδιασμένο το ξεκίνημά μας. Λογικό, έχουμε καθίσει τρεις μήνες, πάγαμε πολύ, ήπιαμε πολύ. Κοίταξε, ναι. Αλλά ο Σπυρόπουλος πάλι το χάρη στο τέλος. Η παρουσία στην D-League σας, στην ουσία σας έδωσε το εισιτήριο για να παίξετε σε μια πιο μεγάλη κατηγορία στο καλοκαιρινό. Ναι. Έχετε αντιμετωπίσει τις ομάδες της Master League. Καλές ομάδες. Βγάζει καλά, τρώει πίτσα, αυτό είναι αθήμενος ανταγωνισμός. Έχουμε. Σου έχω κρατήσει 5 κομμάτια. Ακούει η Ελένη τώρα. Λοιπόν, πολύ καλές ομάδες, πιο μεγάλος ανταγωνισμός. Πιστεύεις ότι το διάστημα αυτό 2 μηνών θα σας κάνει καλό για το χειμερινό που έρχεται? Θα είναι ένα τεστ για το χειμερινό που έρχεται να μετρήσετε τις δυνάμεις σας? Μας κάνει σίγουρα ότι παίζουμε σε ένα υψηλότερο επίπεδο, μετράμε τις δυνάμεις μας. Πλάι σε έναν μπασκετμπολίστα όπως ο Θανάσης Πυρόπουλος έχουμε βελτιωθεί και εμείς πάρα πολύ. Και αυτό που είπα στην αρχή, μετράμε τις δυνάμεις μας, παίζουμε με παιδιά υψηλότερο επίπεδο. Παρ' όλα αυτά δείχνουμε ότι έχουμε δυνατότητα, ότι εμείς πλέον έχουμε βελτιωθεί αρκετά. Έχουμε φτιάξει και ένα σύνολο που δύσκολα το κερδίζει. Θα περιμένουμε να δούμε το ολόκληρο το σύνολο φέτος. Ενώ ίσως όχι, ναι. Επειδή ο Μελεκόπουλος του αρέσει η συναυλία, η Πέγκυζίνα και η Κρήτη. Κατάλαβα. Ο Κουκιάμπασης δεν δουλεύει. Ο Αλέξανδρου πίνει κάθε βράδυ. Ο Κουρουκλίδης το με νοιάζει. Αυτό είναι. Και επίσης κάτι άλλο, γι' αυτό που είπες ότι παίζουμε στην D-League. Πραγματικά παίζουμε σε μια κατηγορία που πρέπει να είμαστε. Όχι επειδή παίζουμε στην D-League, αλλά επειδή είμαστε σε μια κατηγορία πάνω από το Orlando Tragic. Εδώ είναι η θέση μας, εκεί είναι η θέση. Ραντεβού στα play-off πρέπει να δώσεις, νομίζω. Στα play-out. Αν πάμε play-out αυτοί και play-out εμείς και play-off εκεί, μόνο εκεί μπορεί να βρεθούμε, γιατί είμαστε διαφορετικές κατηγορίες. Τέλεια. Νομίζω ότι επιτέλους βρήκαμε τη θέση μας και βρήκαμε τη θέση. Γιώργη, καλή αρχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό Summer League. Τα λέμε αγόρι μας. Ευχαριστώ.